Πώς είχατε έρθει στο πρώτο Joomla Frappé? Σηκώστε τα χέρια. Εντάξει, μη είσαι και λιγότεροι. Πώς σας φάνηκε η διαδικασία? Δεν είχαμε πολύ Joomla, έτσι. Εντάξει, το ξέρουμε. Αλλά αυτός είναι και ο σκοπός, εξάλλου, να μην έχουμε τόσο Joomla. Όλες τις άλλες τεχνολογίες, υπάρχουν μάλλον πολλές τεχνολογίες, μπορούμε να αξιοποιήσουμε και στο Joomla. Και αυτό είναι τέλος πάντων που θέλουμε έτσι να βάλουμε μπροστά. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς είστε... σημαντικότερη ερώτηση. Πόσοι από εσάς είστε Joomlάδες? Ωραία, εντάξει, πάλι μισή δηλαδή. Okay. Λοιπόν, είχα αποστάρει στο φόρουμ της ελληνικής κοινότητας για το Joomla, το φόρουμ Joomla.gr, και ουσιαστικά απίφθηνα ένα ερώτημα, μάλλον ένα statement, ήταν ότι OK, καλό το Joomla Frappé, θα κάνουμε παρουσιάσεις για Joomla και όχι, αλλά καλό είναι να μπει και η κοινότητα κάποια στιγμή μες στο παιχνίδι, γιατί κακά τα ψέματα, άμα συνεχίσουμε έτσι, στο τέλος θα είμαστε εμείς και εμείς, έτσι, οι φίλοι μας. Λοιπόν, οπότε αυτό ουσιαστικά είναι άνοιγμα προς τα εσάς. Αν πιστεύετε ότι είναι κάτι που μπορείτε να παρουσιάσετε, ακόμα και αν εσείς το θεωρείτε δεδομένο, μπορεί να μην είναι δεδομένο για άλλους χρήστες, μην διστάσετε να πάτε στο site, έτσι, και να πατήσετε το submit. Επικοινωνείτε αρχικά, αν θέλετε, μαζί μας, έτσι ρίχνετε μια ιδέα. Δεν χρειάζεται να κάτσετε να φτιάξετε ολόκληρο presentation. Ρίξτε μια ιδέα. Λέω να κάνω αυτή την παρουσίαση. Σας αρέσει? Και αν είμαστε OK και υπάρχει και το αντίστοιχο slot στο επόμενο Joomla Frappé, το κανονίζουμε. Τώρα θα τρέξει άλλο ένα Joomla Frappé το Μάιο και μετά θα πάμε για τα μέσα Ιουνίου με το Joomla Day, πλέον το μεγάλο, το διήμερο. Η ημερομηνία θα βγει σύντομα, αλλά θα ανακοινωθεί μάλλον σύντομα. Θα είναι πέριξ της 15ης Ιουνίου, κάπου εκεί κοντά δηλαδή. Οπότε φροντίστε να μην κανονίσετε διακοπές. Έτσι. Λοιπόν, είστε έτοιμοι οι παιδες? Ωραία. Καλώς ήρθατε λοιπόν και πάλι στο Joomla Frappé, στο δεύτερο Joomla Frappé. Όπως και την άλλη φορά θα ξεκινήσουμε με μερικές ειδησούλες και μετά θα πάμε κατευθείαν στις παρουσιάσεις μας. Σε αντίθεση με το πρώτο Joomla Frappé, και για να μην σας κουράζουμε, θα κάνουμε μόνο ένα μεγάλο διάλειμμα μετά τις δύο πρώτες παρουσιάσεις, τα νέα δηλαδή και τις δύο πρώτες παρουσιάσεις. Θα κάνουμε ένα διαλυματάκι, ένα τέταρτο 20 λεπτά, να ξεκουραστείτε για πιείτε ένα τσιγάρο, ένα καφέ, κάτι. Να κάνετε ένα τσιγάρο, πιείτε ένα καφέ, κάτι. Και επιστρέφουμε με τις υπόλοιπες δύο για να κλείσουμε. Σήμερα είμαστε 25% Joomla ουσιαστικά. Και αυτό γιατί, όπως έχω πει ξανά και άλλες φορές, καλό είναι έτσι να δούμε και τι κυκλοφορεί γύρω από το Joomla. Έχουμε μια πολύ καλή παρουσίαση από τον κύριο Κουτσαναστάση από τη Microsoft. Θα μας μιλήσει για το πώς θα ανεβάσουμε δωρεάν στο cloud της Microsoft, στο Azure, ένα Joomla site. Θα σας κάνω εγώ μια παρουσίαση για responsive web design, τεχνικές και tricks και όλα αυτά σε Joomla και σε K2. Παράλληλα, ο Σπύρος Πασάς θα μας μιλήσει για MongoDB και PHP. Η MongoDB είναι μια βάση δεδομένων NoSQL, όχι παραδοσιακή, τέλος πάντων, DBRMS. Και πολλοί developers σε μεγάλα projects με Joomla ήδη χρησιμοποιούν MongoDB, γιατί μπορεί να κάνει scale σε δισεκατομμύρια, τέλος πάντων, εγγραφών χωρίς τα βάρη της MySQL. Αξίζει πάρα πολύ αυτή η παρουσίαση. Και τέλος, ο Κωνσταντίνος Παπάς θα μας μιλήσει για το Zimbra Collaboration Suite. Είναι μια suite εναλλακτική των Google Apps, που όπως ίσως όλοι ξέρετε έχουν πάψει πλέον να διατίθεται δωρεάν από την Google. Θα σας πω εγώ λοιπόν τι έγινε τώρα τον Απρίλιο, ουσιαστικά το μήνα αυτό που πέρασε από το προηγούμενο Joomla Frappé, συγγνώμη. Ξεκινάμε με Joomla News παραδοσιακά. Τη Δευτέρα θα ανακοινωθεί επίσημα η έκδοση Joomla 3.1. Ουσιαστικά είναι μια μετεξέλιξη του 3.0. Η ουσιαστική προσθήκη για τους χρήστες είναι ότι έχει μπει πλέον το σύστημα των tags, παντού όμως. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι μπορείς να ταγκάρεις άρθρα, χρήστες, web links, τα πάντα. Τώρα δεν ξέρω το σκεπτικό ακριβώς γιατί να μπει ένα tag σύστημα παντού, αλλά μπορεί να θες να ταγκάρεις κάποιο βλαμμένο στους users του Joomla, ας πούμε.
Anyway, αυτή είναι μεγάλη αλλαγή. Παράλληλα, το Core Team ανακοίνωσε και ένα roadmap προς τα μπροστά, το οποίο είναι ουσιαστικά σαν τεχνικό εγχειρίδιο. Δεν κατάλαβε κανένας τίποτα. Είναι μόνο για τους developers, αλλά δεν πειράζει. Και το update από το Joomla 3 στο 3.1 θα είναι πολύ εύκολο. Θα γίνεται από τον updater. Δεν υπάρχουν ουσιαστικές αλλαγές. Ίσως αν έχετε κάνει κάποια overrides στο default σύστημα άρθρων του Joomla και γενικότερα στα default components, εκεί πέρα θα πρέπει έτσι να εξετάσετε λίγο ξανά τα overrides σας ότι δουλεύουν απλά σωστά. Γιατί έχει γίνει η προσθήκη των tags. Το migration επίσης από το 2.5 στο 3.1 θα είναι πολύ εύκολο, είτε με τον updater του Joomla, είτε με το admin tools του Νίκου του Διονυσόπουλου. Προτιμήστε το δεύτερο για καλό και για κακό. Και φυσικά πάβουμε να χρησιμοποιούμε και να υποστηρίζουμε έτσι όλοι οι extension developers τέρμα το 3. Πάμε για 3.1 πλέον. Προχωράμε σε γενικότερα νέα της κοινότητας. Θα τα μάθετε μάλλον ότι έχει προκληθεί μία μικρή διένεξη τέλος πάντων της Google με την Apple. Μάλλον όχι και τόσο μικρή, γιατί αποφάσισαν να κάνουν fork όλο το WebKit στο Blink. Το Blink θα είναι μία νέα μηχανή rendering για browsers και μάλιστα η Opera ανακοίνωσε ότι και αυτή θα υιοθετήσει το Blink. Και αν θυμάστε τον προηγούμενο μήνα, σας είχα πει ότι η Opera έχει ανακοινώσει ότι πλέον θα γυρίσει στο WebKit και πλέον με την ανακοίνωση αυτή του Google ακολουθεί και η Opera. Οπότε θα έχουμε 2 browsers με το Blink Rendering Engine στους επόμενους μήνες. Και αυτό έχει και ένα καλό βέβαια, γιατί αν θυμάστε, πάλι που σας είχα πει στο προηγούμενο Joomla Frappé, τώρα αν έκοβε η Opera από το δικό της engine και είχαμε πλέον μόνο Gecko, Trident της Microsoft και τον WebKit, αυτό σημαίνει ότι θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να περάσουν κάποια specifications στην HTML, στο CSS, στους browsers, γιατί πρέπει πάντα να έχεις τουλάχιστον την υποστήριξη 2 μηχανών. Τώρα γυρνάμε πάλι στις 4 μηχανές ουσιαστικά, εφόσον υπάρχει απόσχηση της Google και της Opera. Και άρα αυτό θα κάνει, ουσιαστικά μας επαναφέρει στην πρώτερη κατάσταση, έτσι, ένα spec το οποίο θα προτείνεται για CSS ή HTML ή JavaScript, θα περνάει σχετικά πιο εύκολα τέλος πάντων στους browsers. Και βέβαια το κορυφαίο είναι ότι λόγω ονόματος, έτσι, η Google, ένα από τα πρώτα commits που κάνανε ήταν ότι βάλανε το HTML tag Blink. Εντάξει. Παράλληλα, κυκλοφόρησαν, θα έχετε ακούσει για τα Windows Blue. Έτσι, είναι η επόμενη έκδοση των Windows 8 που θα κυκλοφορήσει μάλλον το καλοκαίρι. Και ήδη έχουν γίνει leaks σε διάφορα torrent sites κάποια distributions των Windows Blue, τα οποία έχουν μέσα τον Internet Explorer 11. Τώρα, σαφώς ο 11 είναι καλύτερος όσο προχωράει εκδόσεις Explorer, υποστηρίζει όλο και περισσότερα standards. Ήδη ο 10 είναι πάρα πολύ καλό στην υποστήριξη των web standards και ο 11 θα έχει ακόμα καλύτερη υποστήριξη. Αλλά αυτό που προκαλεί ενδιαφέρον είναι ότι ο Explorer 11 κάνει identify ουσιαστικά στους servers σαν Gecko browser. Από ό,τι λένε, μάλλον η Microsoft θέλει να διώξει αυτό το κακό παρελθόν που είχε, ουσιαστικά να εξαναγκάσει χρήστες που θα χρησιμοποιούν Explorer να μην βλέπουν ενδεχομένως κάποιες κουτσουρεμένες εκδόσεις των sites στον Explorer 11. Ούτως ή άλλως από τον 10 έχουν τελειώσει τα conditional comments, έτσι, είναι καλό να το ξέρετε αυτό. Δεν ισχύει δηλαδή πλέον. Δεν μπορείς να κάνεις target τον Internet Explorer 10 με HTML conditional comments. Θα πρέπει να το κάνεις με JavaScript. Και από ό,τι φαίνεται τέλος πάντων είναι ότι η Microsoft θέλει με τον 11 πλέον να πει ότι στα site ουσιαστικά που έχουν ειδικό styling για Internet Explorer, ότι πλέον δεν θα υπακούει ο browser και θα ρεντάρει ουσιαστικά την έκδοση που χρησιμοποιεί και ο Firefox, που είναι θεωρητικά πιο standards compliant. Λοιπόν, και θα σας δείξω και 2 εργαλεία ακόμα και μετά θα προχωρήσουμε στην πρώτη παρουσίαση. Το πρώτο είναι το Web Platform Tools. Αυτό είναι ένα πολύ απλό εργαλειάκι, το οποίο συγκεντρώνει 250 plus
online εργαλεία και υπηρεσίες για web designers και web developers. Είναι δηλαδή εργαλεία τα οποία δεν χρειάζεται να κατεβάσεις τον υπολογιστή σου, ούτε πρέπει να εγγραφείς. Μπορείς να τα χρησιμοποιείς απευθείας στο browser. Έχει πάρα πολύ καλή αναζήτηση, tagging στις διάφορες υπηρεσίες και είναι ένα σημείο ουσιαστικά στο οποίο έχουν συγκεντρωθεί αυτές πολύ διάσημες, πολύ γνωστές υπηρεσίες και μάλιστα και άλλες υπηρεσίες οι οποίες δεν είναι γνωστές, αλλά είναι πάρα πολύ καλές και αξίζει να τις δοκιμάσει κανείς. Σε ένα σημείο λοιπόν όλες αυτές τις υπηρεσίες για καθημερινά tasks έτσι, του web designer και του web developer. Το επόμενο resource είναι το Postaccio, ένα πολύ ενδιαφέρον site. Όσοι έχετε ακούσει το Evernote, είναι μια εφαρμογή για να κρατάς σημειώσεις. Λοιπόν, τι έχουν κάνει με το Postaccio. Σου λένε ότι μπορείς να συνδέσεις το λογαριασμό σου στο Evernote με το Postaccio και να γράφεις blog posts σαν notes μέσα στο Evernote και αυτό αυτόματα τα αποστάρει στο site. Ουσιαστικά είναι θεωρητικά μάλλον αυτή τη στιγμή ο πιο εύκολος τρόπος να κάνεις ένα blog σήμερα. Λοιπόν, αξίζει να του ρίξετε μια ματιά. Είναι εντελώς δωρεάν η υπηρεσία, έτσι, και όσοι το χρησιμοποιείτε θα δείτε ότι είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν από μένα. Προχωράμε με την παρουσίαση του κυρίου Κουτσαναστάση από τη Microsoft για Joomla στο Azure. Ευχαριστώ.